Γεια σας παιδιά, θα φτιάξουμε την κεραλιφή της γιαγιάς. Εγώ θα χρησιμοποιήσω 300 γραμμάρια κερί που έχω από πρόπολη που έχω καθαρίσει και λαδάκι από το χωριό, από τη Λέσβο. Όποιος θέλει κεράκι παραγωγής μου και ελαιόλαδο μπορεί να μου στείλει ένα μήνυμα να τον προμηθεύσω. Πάμε να δούμε τι είναι η κεραλιφή. Η κεραλιφή είναι μια μαγική πανάρχια συνταγή που τα κύρια συστατικά της είναι το μελισσοκέρι και το ελαιόλαδο. Έχει πολλές θεραπευτικές ιδιότητες. Με το κερί πάνω από 300 ουσίες περιέχει μέσα, αφού το φτιάχνουν οι μελισσούλες τρώγοντας μέλι, οπότε περιέχει και όλες τις θρεπτικές ουσίες του μελιού το κερί και το λάδι με τις ευεργετικές του ιδιότητες για το δέρμα και κάνει καλό για όλο το σώμα, σε κοψίματα, καψίματα, ερεθισμούς, πληγές, ξηρά σκασμένα χέρια, χείλη, ξηροδερμία, ακμή, σπυράκια, αλλεργίες, πανάδες, ραγάδες, έρπη. Μετά το ξύρισμα μπορείς να βάλεις και άπειρες άλλες εφαρμογές. Έχει αντιμικροβιακές, αντισηπτικές, αντιφλεγμονώδεις, αντιγυραντικές, αντιβιωτικές, επουλωτικές, ενυδατικές, καταπραϊντικές, καλλυντικές, αντιμικητιακές ιδιότητες και είναι πλούσια σε αντιξιοδοτικά, βιταμίνες, μέταλλα, ιχνοστοιχεία, ό,τι καλύτερο για το δέρμα. Και ανάλογα με το τι άλλα αιθέραια έλαια συμπληρώσουμε, βάλουμε μέσα, ενισχύουμε τη δράση της. Εμείς τώρα θα δείξουμε την κλασική συνταγή όπως τη φτιάχνανε οι γιαγιάδες μας, με κερί και ελαιόλαδο μόνο. Λοιπόν, πάω να σας δείξω τι υλικά θα χρειαστούμε. Θα χρειαστούμε μια κατσαρόλα που μέσα θα βάλουμε, εγώ χρησιμοποιώ ένα μεγάλο βάζο για τις κεραλιφές μου και τις ανακατεύω εδώ πέρα μέσα και μετά από εδώ όπως είναι τις αδειάζω μέσα σε μικρότερα βαζάκια. Μια κατσαρόλα στο μάτι, έχω βάλει να ζεστάνουμε το νερό, θα βάλουμε το βάζο μέσα σε μπεν μαρί και αυτό εδώ το πιατάκι θα το βάλω στον πάτο ώστε να μην ακουμπάει το βάζο απευθείας στην κατσαρόλα μου κάτω. Αν και έχω και θερμόμετρο και μετράω τη θερμοκρασία, δεν μου ξεφεύγει, δηλαδή να μου καεί. Και πάω σιγά σιγά να βάλουμε μέσα την κατσαρόλα στο μάτι και να αρχίσουμε να λιώνουμε το κεράκι μας. Βάλαμε το πιατάκι, ρίχνουμε και το νεράκι μας. Καυτό, δεν το άφησα να βράσει. Ανοίγω τη ζυγαριά μου. Το είχα ζυγίσει και χθες, το κεράκι μου είναι 300 γραμμάρια. Όπου ακριβώς χώρεσε. Και το ρίχνω μέσα στο βάζο. Και τώρα περιμένουμε να λιώσει. Κάτσε να ανάψουμε και την κουζίνα στο χαμηλό. Το βάλω στο 2, 1,5 κάπου εκεί. Θα βάλω το θερμόμετρο να δω τη θερμοκρασία. Γύρω στους 60 με 70 θα είναι το νερό. Είμαστε στους 55. Θα τα αφήσουμε να περάσει λίγη ώρα και να λιώσει το κεράκι μας σιγά σιγά και μετά ζυγίσουμε το λάδι μας να ρίξουμε μέσα. Καλά ρε, τόσο μεγάλο κομμάτι δεν θα λιώνε ποτέ. Το ξανά βγάλα έξω και το κόψα κομματάκια και τώρα το ξαναβάζουμε μέσα στο βάζο. Άργησε και λίγο το μάτι να ζεσταθεί, άνοιξα και το μάτι παραπάνω και πάμε πάλι από την αρχή. Δηλαδή την ώρα που είχε αρχίσει να ζεσταίνεται το κεράκι και να λιώνει λίγο, το έβγαλα για να το κάνω κομματάκια γιατί δεν θα λιώνε ποτέ. Τσίχλα είναι το κερί. Το κερί από την πρόπολη έχει και τις ιδιότητες της πρόπολης μέσα. Ξέχασα να το πω πριν. Και η κεραλιφή μας έχει κάνει καλό και στους μυϊκούς πόνους, στις ψήξεις, στις μελανιές, στα πιασίματα.
Και αφού έχει λιώσει το κεράκι μας, θα ζυγίσω σιγά σιγά το λάδι, να ρίξω μέσα σιγά σιγά. Εγώ θα ξεκινήσω τη συνταγή 1/4 και θα τη δοκιμάσω την κεραλιφή. Αν μου αρέσει στο 1/4 έχει καλός. Αλλιώς θα προσθέσω λίγο λάδι παραπάνω. Ή κερί, αναλόγως το πόσο ρευστή ή πηχτή θα έχει βγει. Στα 300 γραμμάρια κερί που έχω βάλει εγώ μέσα στο βάζο, θέλω 1200 γραμμάρια λάδι. Ρίχνω σιγά σιγά το λάδι μου μέσα. Θα ξαναπήξει το κερί. Θα ρίξω σε λίγο κι άλλο. Και περιμένουμε να ζεσταθεί λίγο και το λάδι για να συμπληρώσουμε και το υπόλοιπο. Άλλαξα κατσαρόλα γιατί στην προηγούμενη δεν χώραγε. Θα έπαιρνε πολύ ύψος το βάζο μας και δεν θα χώραγε το νερό να σκεπάσει το ύψος της κεραλιφής για να τη ζεσταίνει. Και τώρα πάω να ζυγίσω και το υπόλοιπο λάδι, να το συμπληρώσω εδώ σιγά σιγά μέχρι να ζεσταθεί και λίγο νερό από το βραστήρα για να συμπληρώσω και στην κατσαρόλα νερό. Δηλαδή θα γεμίσω μέχρι εδώ νερό σίγουρα. Άλλα 500 γραμμάρια εδώ, άλλα 153. Ρίξαμε το λάδι και από ό,τι βλέπετε έχει πήξει πάλι λίγο η κεραλιφή μας πλέον. Θα συμπληρώσω και το υπόλοιπο λάδι και θα περιμένουμε να λιώσει για να το χτυπήσουμε και με το μιξεράκι που είδαμε στο βίντεο στην αρχή, δεν το είπα. Κοιτάξτε κάτω στον πάτο, με το που έριξα το λάδι που πήγε κάτω το παγωμένο, που έπηξε. Κουνουπίδι. Λοιπόν, τώρα όλα τα υλικά μας είναι μέσα στο βάζο. Περιμένουμε να λιώσουνε και θα τα χτυπήσουμε με το μίξερ να ανακατευτούν καλά και η κεραλιφή μας είναι έτοιμη. Η κεραλιφή μας έχει λιώσει πλέον, το κεράκι όλο είναι ένα ωραίο υγρό. Θα βάλω το μιξεράκι να αρχίσω να το χτυπήσω λίγη ώρα, να ανακατευτεί καλά το λάδι με το κερί, για να δω και την πυκνότητα της κεραλιφής. Λοιπόν, τη χτύπησα με το μιξεράκι λίγο και έβγαλα λίγο εδώ στο κουτάλι να παγώνει για να τσεκάρω την υφή της. Σκληρή μου φαίνεται, αλλά απλώνεται αρκετά εύκολα. Δηλαδή τη βλέπω είναι αρκετά λιπαρή, δεν μπορείς να βάλεις κι άλλο λάδι. Σβήνω και το μάτι τώρα. Η θερμοκρασία του νερού είναι γύρω στους 70 βαθμούς και θα τη χτυπήσω όσο πιο πολλή ώρα μπορώ για να έρθει να ανακατευτεί όσο το δυνατόν καλύτερα το λάδι με το κερί. Επειδή η κεραλιφή μου φάνηκε σκληρή, συμπληρώνω λίγο λάδι. Βέβαια δεν χωράει άλλο εδώ πέρα στο βάζο μου, δεν ξέρω τώρα πώς θα το κάνω. Θα βάλω λίγο ακόμα, εδώ ρίχνω άλλα 150 γραμμάρια και ήδη ήρθαμε μέχρι απάνω. Θα το ανακατέψω και θα το δω στην πορεία πώς θα είναι. Λοιπόν, η κεραλιφή μας είναι έτοιμη. Θα τη βγάλω από την κατσαρόλα και πάω να τη συσκευάσω στα βαζάκια μου. Αυτό τώρα θα το ξαναβάλω λίγο μέσα στο νερό να ξαναζεσταθεί λίγο η κεραλιφή που έχει εδώ πέρα μέσα
και θα βγάλω και άλλα βαζάκια να συσκευάσω και το υπόλοιπο. Κάντε μια εγγραφή στο κανάλι, γιατί έρχονται και άλλες κεραλιφές και άλλη συνταγή. Αυτή εδώ είναι η παλιά και αυτή είναι η τελευταία που χάσαμε τα βίντεο στο σκληρό, στην κάρτα μνήμης. Είναι η επουλωτική αυτή εδώ, με πρόπολες μέσα, αιθέραια, έλαια, βαλσαμόλαδα, ένα σωρό. Γι' αυτό κάντε μια εγγραφή για να τσεκάρετε και τις επόμενες συνταγές που θα φτιάξω, για να δείτε, να πάρετε ιδέες για δικές σας κεραλιφές. Άμα θέλετε... Σταμάτα ρε Junior με τον μπαλάκι. Άμα θέλετε την κεραλιφή που φτιάχνω σε αυτό το βιντεάκι, γράψτε μου, στείλτε μου ένα μήνυμα για να σας στείλω. Κάτω στην περιγραφή έχει τηλέφωνο. Αφήνω τις κεραλιφές, δεν τις έχω σφίξει από πάνω τα καπάκια, τις αφήνω να κρυώσουνε. Θα πάω τα ζωάκια μου να βοσκήσουνε και όταν γυρίσω θα σφίξω τα καπάκια και θα το κλείσω. Και θα κλείσουμε και το βίντεο. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Κάντε ένα like και μια εγγραφή στο κανάλι μου για να μην χάσετε τις επόμενες συνταγές με τις κεραλιφές που θα φτιάξω. Και όποιος και οι 3 πρώτοι που θα γράψουν σχόλιο κάτω από το βίντεο, τρέξτε γρήγορα, θα κερδίσουν από ένα βαζάκι κεραλιφή. Ευχαριστώ. Τα λέμε στο επόμενο. Γεια σας.